Κύριε μας, αλληλούια, καθίστε. Με τη χάρη του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού θα διαβάσουμε αδελφοί από τη σελίδα 863. Σελίδα 863 είναι από το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, κεφάλαιο 16, εδάφιο 15. 863 σελίδα, κεφάλαιο ΙΣ και εδάφιο 15. Λέγει προς αυτούς, αλλά εσείς τι να με λέγετε ότι είμαι? Και αποκριθής ο Σίμων Πέτρος είπε, εσύ είσαι ο Χριστός, ο Υιός του Θεού του Ζώντος. Και αποκριθής ο Ιησούς είπε προς αυτόν, μακάριος είσαι Σίμων ιέ του Ιωνά, διότι σάρκα και αίμα δεν σε απεκάλυψε τούτο, αλλά ο πατήρ μου εν τους ουρανείς. Και εγώ δεν συλλέγω ότι εσύ είσαι Πέτρος και επί ταύτης της πέτρας θέλω οικοδομήσει την εκκλησία μου και πύλε άλλου δεν θέλω ισχύσει κατά αυτής. Και θέλω σου δώσει τα κλειδία της βασιλείας των ουρανών και ότι αν δέσεις επί της γης τελείστε δεδεμένον επί της ουρανής και ότι αν λύσεις επί της γης τελείστε λελειμμένον επί της ουρανής. Τότε παρήγγειλε στους μαθητάς αυτού να μην ύποσει προς μηδένα ότι αυτός είναι ο Ιησούς ο Χριστός. Από τότε ήρθε ο Ιησούς να δεικνύει στους μαθητάς αυτού ότι πρέπει να υπάγει σε Ιερουσάλημα και να πάθει πολλά από των πρεσβυτέρων και αρχιερέων και γραμματέων και να θανατωθεί και την τρίτη μέρα να αναστηθεί. Και παραλαβών αυτόν ο Πέτρος κατηδίαν ήρχισε να επιτιμά αυτόν λέγον «Γεννούει λέος εις αυτόν Κύριε, δεν θέλει γίνει τούτο εισέ». Εκείνος δε στραφής είπε προς τον Πέτρον, είπαγε ο πίσω μου σατανά, σκάνδαλό μου είσαι, διότι δεν φρονείς τα του Θεού, αλλά τα των ανθρώπων. Τότε ο Ιησούς είπε προς τους μαθητάς αυτού, εάν της θέλει να έρθει ο πίσω μου, ας απαρνηθεί αυτόν και ας σηκώσει το σταυρό αυτού και ας με ακολουθεί. Διότι όσοι θέλει να σώσει τη ζωή αυτού, θέλει απολέσει αυτή, και όσοι απολέσει τη ζωή αυτού, ένι και νεμού, θέλει ευρύ αυτή. Επειδή τι ωφελεί άνθρωπος εάν τον κόσμο όλο κερδίσει τη δε ψυχή αυτού ζημιωθεί, ή τι θέλει δώσει άνθρωπος σε ανταλλαγή της ψυχής αυτού, διότι μέλει ο Υιός του ανθρώπου να έλθει τη δόξη του πατρός αυτού μετά των αγγέλων αυτού και τότε θέλει αποδώσει εις έκαστον κατά την πράξη αυτού. Αληθώς σας λέγω, είναι τιμές των εδώ ισταμένων, ή τιμές δεν θέλουν συγκεκριτή θάνατον έως σου, ή δώσει των ιών του ανθρώπου ερχόμενων εν τη βασιλεία αυτού. Αμήν. Ευχαριστούμε τον Κύριο, αδελφοί. Πλησιάζουμε στις ημέρες που οι άνθρωποι ονομάζουν ότι έγινε το Πάσχα και η σταύρωση του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού και η Ανάστασή Του. Εμείς βεβαίως, αδελφοί, ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι το Πάσχα και η σταύρωση του Κυρίου μας, αδελφοί, δεν έγινε για να γιορτάσουμε τα κόκκινα αυγά και τις παραδόσεις των ανθρώπων, αλλά πραγματικά θυμόμαστε τη θυσία του Χριστού μας κάθε πρώτη μέρα της εβδομάδας, όταν μαζευόμαστε όλοι μαζί για να σταθούμε στην τράπεζα του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού, να λάβουμε από το σώμα και από το αίμα του Κυρίου μας. Αγαπητοί αδελφοί, ο Κύριος τους μαθητές του τους ενημέρωνε περί της θυσίας και περί του έργου του Θεού πολύ καιρό πριν λάβει μέρος η σταύρωση του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού στη γη. Και το έδινε στους μαθητές με διάφορους τρόπους, τους το φανέρωνε και με λόγια απευθείας ότι ο Υιός του ανθρώπου θα παραδοθεί, θα σταυρωθεί και θα αναστηθεί. Το έλεγε με παραβολές, το έλεγε μέσα από τους προφήτες, το έλεγε με διάφορους τρόπους, για να προετοιμάσει τους μαθητές, αλλά και για να τους φανερώσει ποιο είναι το έργο τελικά του Ιησού Χριστού στη γη. Για να τους φανερώσει ότι ο Ιησούς Χριστός δεν ήρθε τελικά μόνο για να θεραπεύσει, να δώσει ελευθερία και να αναστήσει νεκρούς για 3,5 χρόνια. Δεν ήταν αυτό το έργο του Χριστού μόνο, αλλά το έργο του Ιησού Χριστού ήταν για να κρατήσει μέχρι το τέλος. Και πράγματι, αδελφοί, σε αυτό που διαβάσαμε, ο Κύριος αποκαλύπτει με θαυμαστό τρόπο ποιος είναι και φυσικά ο Απόστολος Πέτρος κατά αποκάλυψη Θεού, όπως ο ίδιος ο Χριστός φανερώνει, γιατί ο Κύριος του είπε «Πέτρο, σάρκα και αίμα δεν σου αποκάλυψε ποιος είμαι εγώ». Γιατί και στην πραγματικότητα, αδελφοί, να το καλοσκεφτούμε, ένας άνθρωπος από μόνος του δεν μπορούσε να πει ότι είναι πράγματι εσείς ο Χριστός, ο Υιός του Θεού του Ζώντος.
Είναι πολύ δύσκολο ένας άνθρωπος χωικός να αποδεχτεί το ποιος είναι ο Ιησούς στην περίοδο αυτή που διένυαν οι μαθητές. Και μάλιστα μια εποχή και μέσα σε έναν λαό όπου υπήρχε μόνο ο Ίστεος, ο οποίος έδωσε τον νόμο στο Μωυσή και τον οποίον Θεόν αποδέχονταν η τότε θρησκευτική ηγεσία που ήταν μέσα στον νόμο του Μωυσέως. Εδώ πραγματικά, αδελφοί, ο Απόστολος Πέτρος με παρησία λέει ότι εσύ είσαι ο Χριστός, ο Υιός του Θεού του Ζώντος. Και εφόσον έρχεται αυτή η αποκάλυψη στους μαθητές, πρώτα απ' όλα ο Ιησούς Χριστός φανερώνει τη συνέχεια του Πέτρου, λέγοντάς του ότι εσύ είσαι Πέτρος και πάνω σε αυτή την πέτρα εγώ, ο Κύριος, πρόκειται να υποδομήσω την Εκκλησία μου, και του φανερώνει, αγαπητοί αδελφοί, πραγματικά πόσο εξέχουσα θέση πρόκειται να αποκτήσει ο Απόστολος Πέτρος στη συνέχεια της Εκκλησίας μέχρι και σήμερα. Ο Απόστολος Πέτρος είναι ένας ευλογημένος άνθρωπος, τον οποίο ο Κύριος χρησιμοποίησε, αλλά και τους λόγους του και τη ζωή του χρησιμοποιεί για εμάς μέχρι και σήμερα. Ο Κύριος Ιησούς τον έκανε στήλο και βάση της Εκκλησίας. Τον έθεσε ο Θεός από τις πρώτες αποστολικές ημέρες και από την αρχή της πρώτης αποστολικής Εκκλησίας, και πάνω σε αυτόν, αλλά και σε όλους τους Αποστόλους και στον Απόστολο Παύλο και σε όλους τους Αποστόλους που γνωρίζουμε, ο Κύριος στήριξε την Εκκλησία του. Επάνω σε αυτούς τους ψαράδες, τους αγράμματους και τους ιδιώτες, όπως λέει ο Λόγος του Θεού, ευαρεστήθηκε ο Θεός και έκτισε την Εκκλησία του. Και ενώ μιλάει με τέτοια λόγια στον Απόστολο Πέτρο, και ενώ του δείχνει τη συνέχεια του, και ενώ του φανερώνει την εξέλιξη των πραγμάτων, μετά ο Κύριος φανερώνει και την προσωπική του συνέχεια. Και του λέει, και λέει στους μαθητές, ότι πρέπει τώρα να υπάγω στα Ιεροσόλυμα. Όπου εκεί τα πράγματα δεν θα είναι όπως ξέρατε μέχρι σήμερα. Γιατί εκεί θα παραδοθεί ο Ιησούς Χριστός, ο Υιός του Θεού θα παραδοθεί, θα πάθει πολλά από τους πρεσβυτέρους, τους αρχιερείς και τους γραμματείς, θα θανατωθεί και την τρίτη ημέρα θα αναστηθεί. Τους φανερώνει, αγαπητοί αδελφοί, τη συνέχεια της ζωής του, η οποία είναι περιορισμένη, η οποία είναι μικρή, η διάρκεια, αλλά όμως, αγαπητοί αδελφοί, το σχέδιο είναι μεγαλειώδες. Γιατί ο Ιησούς Χριστός, αδελφοί, δεν πέθανε για ένα ιδανικό. Ο Ιησούς Χριστός δεν πέθανε για μια ιδέα. Ο Ιησούς Χριστός δεν πέθανε για μια επανάσταση. Ο Ιησούς Χριστός, αδελφοί, σώθηκε, πέθανε για τη σωτηρία όλης της ανθρωπότητας. Τους φανέρωσε ένα ένδοξο έργο. Ανθρωπίνος τους φανέρωσε ένα εντελώς άδοξο έργο. Τους φανέρωσε μια συνέχεια τόσο ασήμαντη και μικρή, που οι μαθητές δεν μπορούσαν να το χωρέσουν μέσα τους. Όταν ο Πέτρος άκουσε τα λόγια του Χριστού, τον πήρε κατηδίαν, λέει ο Λόγος του Θεού, τον πήρε λίγο στην ακρούλα. Τι λες, Κύριε? Καταλαβαίνεις τι λες? Θα πας στα Ιεροσόλυμα να παραδοθείς στους αρχιερείς και στους γραμματείς και θα πεθάνεις? Την Ανάσταση την υπολόγισε. Έμεινε στο θάνατο. Άκουσε αυτά που είπε ο Ιησούς και το μόνο που έμεινε στο μυαλό του ήταν ο θάνατος. Στην Ανάσταση δεν είχε φτάσει. Άκουσε ότι του λέει ο Κύριος ότι ο Υιός του Θεού θα παραδοθεί στους αρχιερείς, στους γραμματείς, θα πάρει πολλά.
θα θανατωθεί και την τρίτη μέρα θα αναστηθεί. Και ο Πέτρος έμεινε στο θάνατο. Γεννού ήλαιος! Λυπήσου τον εαυτό σου! Γιατί να σου συμβούν όλα αυτά? Μα γι' αυτό έφτασε πάνω στη γη. Έκανες, Κύριε, όλες αυτές τις θεραπείες, τις αναστάσεις, τα θαυμάσια, τα μεγαλεία, για να πεθάνεις στα 33 σου. Μα λυπήσου, Κύριε, τον εαυτό σου. Αλλά ο Ιησούς Χριστός, αγαπητοί αδελφοί, δεν μένει στα λόγια των ανθρώπων. Εκείνη τη στιγμή εννοήσε πάρα πολύ καλά ποιος μιλάει από τον Πέτρο. Και του λέει, είπα και ο πίσω μου Σατάνα. Γιατί στην πραγματικότητα, αδελφοί, αν σκεφτούμε ανθρωπίνως, αυτό που είπε ο Ιησούς Χριστός, γνωρίζοντας πάρα πολύ καλά τι πρόκειται να του συμβεί, γιατί ο Χριστός, αδελφοί, τα έλεγε όλα αυτά γνωρίζοντας τη συνέχεια. Γνωρίζοντας ποιο θα είναι το πάθος του από τους ανθρώπους. Γνωρίζοντας πάρα πολύ καλά τι πρόκειται να περάσει. Μα και οι άνθρωποι ακόμα, εάν δεν διάβαζαν τους προφήτες και καταλάβαιναν τι έλεγαν οι προφήτες και ιδιαίτερα ο Ισαΐας, θα καταλαβαίνανε πάρα πολύ καλά τι πρόκειται να περάσει ο Ιησούς ο Χριστός. Ήξερε πάρα πολύ καλά ποιο θα είναι το βάσανο που θα περάσει από τους αρχιερείς, από τους γραμματείς, αλλά και από όλο τον Ισραήλ. Και εδώ ο Πέτρος προσπαθεί να τον σταματήσει. Λυπήσου τον εαυτό σου! Λυπήσου τον εαυτό σου! Γιατί να σου συμβούν όλα αυτά? Αλλά ξέρει ο Ιησούς Χριστός, αδελφοί, ότι όλα αυτά πρέπει να γίνουν για να δοξαστεί ο Θεός. Πρέπει να γίνουν για να σωθεί ο άνθρωπος. Πρέπει να γίνουν γιατί δεν υπάρχει άλλος τρόπος σωτηρίας. Εάν μείνει ο άνθρωπος στον νόμο το Μωσαϊκό, εξάπαντος θα πεθάνει. Αλλά πρέπει τώρα ο άνθρωπος εξάπαντος να σωθεί. Είπα και πίσω μου Σατανά, σκανδαλόν μου είσαι, διότι εσύ Σατανά δεν φρονείς τα του Θεού, αλλά τα των ανθρώπων. Και ο άνθρωπος τι θέλει? Ο άνθρωπος τι σκέφτεται? Ο άνθρωπος ζει με τον φόβο του θανάτου. Και προσπαθεί να πείσει ο Πέτρος τον Ιησού Χριστό να μην πάει να πεθάνει. Να μην πάει να σταυρωθεί. Αλλά όμως αυτό που θέλει ο Θεός είναι να θυσιαστεί ο Ιησούς Χριστός για τη σωτηρία όλων. Και παρόλα αυτά, αδελφοί, όπως θα δούμε και αργότερα, ο Πέτρος δεν κατάλαβε τίποτα. Ενώ έχει καταλάβει ποιος είναι ο Ιησούς, ενώ το έχει αποκαλύψει ο Κύριος ποιος είναι ο Ιησούς Χριστός, ακόμα δεν έχει εννοήσει ποιο είναι το σχέδιο του Ιησού Χριστού και γιατί ο Υιός του Θεού ήρθε να περπατήσει ως άνθρωπος επάνω στη γη. Και τώρα όμως ο Κύριος δεν μένει σε αυτά, αλλά συνεχίζει να τους αποκαλύπτει ποιο θα είναι το σχέδιο για τους Αποστόλους και για τους ανθρώπους που θέλουν να ακολουθήσουν τον Ιησού Χριστό. Εάν της δεν έρθει, αν της θέλει να έρθει ο πίσω μου, ας απαρνηθεί τον εαυτό του και ας σηκώσει το σταυρόν αυτού και ας με ακολουθεί. Και όχι μόνο δηλαδή, εγώ πρόκειται να παραδοθώ στα Ιεροσόλυμα, στους αρχιερείς και στους γραμματείς, να θανατωθώ και να αναστηθώ, αλλά και όποιος θέλει να με ακολουθήσει, δεν θα με ακολουθήσει μόνο για αυτά τα 3 χρόνια επάνω στη γη. Ο ακόλουθος ο δικός μου έχει συνέχεια. Και σαν να λέει στους μαθητές, και εσείς μαθητές μου, δεν είστε οι μόνοι που θα με ακολουθήσουν. Αλλά έχω και άλλους που θα με ακολουθήσουν, οι οποίοι τι πρέπει να κάνουν? Πρέπει να απαρνηθούν τον εαυτό τους, καθώς έκανα κι εγώ.
Γιατί ο Ιησούς Χριστός, αδελφοί, ως άνθρωπος, τον εαυτό του τον απαρνήθηκε μέχρι θανάτου. Δεν ζήτησε για τον εαυτό του κανένα όφελος. Δεν ζήτησε καμία βασιλεία. Δεν ζήτησε καμία καλοπέραση. Δεν ζήτησε να πάρει το μισθό του επάνω στη γη. Αλλά υποτάχθηκε εντελώς στο θέλημα του Πατρός, και αυτό, αδελφοί μου, ο Κύριος θέλει να κάνουμε κι εμείς. Διότι όσοι θέλει να σώσει τη ζωή αυτού, θέλει να απολέσει αυτού. Εξηγεί στον Πέτρο. Μη μου ζητάς, Πέτρο, να λυπηθώ τον εαυτό μου. Γιατί κι εσείς, καθώς θα με ακολουθείτε στη χριστιανική σας ζωή, εάν δεν απολέσετε τη ζωή σας ένε και νεμού, θα την απολέσετε εξάπαντος. Και όσοι απολέσει τη ζωή αυτού ένε και νεμού, θα την βρει. Αν δηλαδή δεν μάθεις, Πέτρο, και αδελφέ μου και αδελφοί μου που ακούς σήμερα τον Λόγο του Θεού, ότι πρέπει να απολέσεις τη ζωή σου ένε και του Χριστού, δεν θα τη βρεις ποτέ. Και στην ουσία ποιο είναι το συμφέρον? Να βρω τη ζωή μου εν Κυρίω. Και ο Ιησούς Χριστός φανερώνει και λέει ότι πρέπει να ζήσεις για το θέλημα του Πατέρα, έτσι ώστε να απολαύσεις τη ζωή σου εν ουρανό. Επειδή τι ωφελείται ο άνθρωπος, εάν τον κόσμο όλο κερδίσει, τη δε ψυχή αυτού ζημιωθεί? Ή τι θέλει δώσει ο άνθρωπος εις ανταλλαγή της ψυχής αυτού? Αδελφοί αγαπητοί, το μόνο νόημα που μπορεί να έχει ο άνθρωπος στη ζωή του την επί της γης είναι να ζήσει εκπληρώνοντας το θέλημα του Θεού στην προσωπική του ζωή. Η ζωή του να είναι για τον Χριστό. Το περπάτημά του να είναι για τον Χριστό. Να ακολουθήσει τον Κύριο και τίποτε άλλο. Να απαρνηθεί τον εαυτό του. Μα τώρα πρέπει να δουλέψω να κάνω για μένα. Και ο Κύριος έρχεται και σου λέει, για δες μήπως σε συμφέρει καλύτερα να αγωνιστείς και να απολέσεις τη ζωή σου για μένα. Αδελφοί αγαπητοί, είναι ίσως το μεγαλύτερο μυστήριο της χριστιανικής ζωής. Το μεγαλύτερο πράγμα που μπορεί να προσφέρει ο χριστιανός για την προσωπική του ζωή και το προσωπικό του συμφέρον είναι εάν δώσει τη ζωή του για τον Χριστό. Εάν δώσει τη ζωή του για το θέλημα του Θεού. Εάν πάρει απόφαση ο άνθρωπος να ακολουθήσει τον Κύριο, ό,τι και να συμβεί, ό,τι και να γίνει, όποια και αν είναι η περίσταση που μπορεί να προκύψει στη ζωή του, να δώσει ο άνθρωπος τη ζωή του για τον Χριστό. Μα αν, Κύριε, τα δώσω όλα για σένα, τότε θα χάσω και εκείνο, θα χάσω και τ' άλλο. Και τι θα γίνει? Τι θα συμβεί σε μένα? Και ο Κύριος λέει, θα βρεις τη ζωή σου. Θα απολαύσεις αιώνια ζωή με τεμού. Θα καταλάβεις ποιο ήταν το έργο το δικό μου επάνω στη γη. Θα καταλάβεις γιατί, Πέτρο, αποφάσισα να εκπληρώσω το θέλημα του Πατέρα. Γιατί είπα στον Πατέρα, ιδού εγώ, Κύριε, απόστηλόν με. Γιατί ο Λόγος του Θεού έγινε σάρκα. Τότε μόνο θα εννοήσεις ποιο ήταν το νόημα της θυσίας μου και της Αναστάσεως μου. Διότι μένει ο Υιός του ανθρώπου να έλθει τη δόξη του Πατρός αυτού μετά των αγγέλων αυτού και τότε θέλει αποδώσει εις έκαστον κατά την πράξη αυτού. Αδελφοί αγαπητοί, εγγύς είναι η ημέρα. Η μέρα του Κυρίου είναι πολύ κοντά.
Δεν μπορούμε να προσδιορίσουμε χρόνους και καιρούς. Ούτε μπορεί κάποιος να μας πει ότι θα έρθει σε 1 χρόνο, σε 2 χρόνια, σε 10 χρόνια, σε 20 χρόνια. Δεν μας ανήκει αυτό. Αλλά αυτό που μας ανήκει είναι να εκπληρώσουμε τη δικαιοσύνη του Θεού. Αυτό που μας μένει εμάς, αδελφοί αγαπητοί, δεν είναι να προσδιορίζουμε καιρούς. Αυτό που πρέπει σε εμάς, σαν παιδιά Θεού, είναι να εκπληρώνουμε το Λόγο του Θεού στη ζωή μας. Να αφήνουμε τον Κύριο να εργάζεται τις καρδιές μας και αυτό που ακούμε να το πράττουμε στην προσωπική μας ζωή, αδελφοί. Γιατί? Γιατί εκείνη η ώρα θα έρθει για τον κάθε έναν από εμάς που ο Πατέρας Θεός θα μας αποδώσει κατά την πράξη αυτού. Όπως έπραξα, έτσι θα μου αποδώσει ο Θεός. Όπως εργάστηκα, έτσι θα μου δώσει τιμή στα αποδοσία μου. Όπως αποφάσισα να ενεργήσω στην προσωπική μου ζωή, έτσι ο Κύριος θα με ανταμείψει. Και ο Λόγος του Θεού το λέει πάρα πολύ όμορφα, αδελφοί. Στο τέλος της Αποκάλυψης λέει «Ιδού έρχομαι ταχαίως και ο μισθός μου είναι με τεμού, δια να αποδώσω εις έκαστον, ως θέλει είστε το έργο αυτού. Μακάρι οι πράττοντες τα εντολάς αυτού, δια να έχουν στην εξουσία του το δέντρο της ζωής και να εισέλθωση δια των πυλώνων στην πόλη. Έξω δε είναι εκείνες, οι μάγοι και οι πόρνοι και οι φωνείς και οι βολολάτρε και πας ο αγαπών και πράττων το ψεύδος». Αυτός είναι ο διαχωρισμός, αδελφοί, που κάνει ο Ιησούς Χριστός. Υπάρχουν αυτοί που φυλάττουν το Λόγο του Θεού και υπάρχουν αυτοί που δεν φυλάττουν το Λόγο του Θεού και τους κατατάσσει σε αυτή την κατηγορία που μόλις διαβάσαμε. Εμείς, αδελφοί αγαπητοί, που έχουμε αποφασίσει να ακολουθήσουμε τον Χριστό, πρέπει η απόφασή μας αυτή να είναι στερεή και αμετακίνητη. Μα θα έρθει ο Σατανάς να μας πει «Λυπήσου τον εαυτό σου, είσαι νέος άνθρωπος, θα πας να κλειστείς σε αυτή τη σπήρα των χριστιανών που έχει δώσει τη ζωή του, που έχουν δώσει τη ζωή τους για τον Χριστό». Ναι. Ναι. Γιατί δεν δίνω τη ζωή μου για μια αφηρημένη έννοια. Δεν αφήνω τη ζωή μου να χαθεί, όπως λένε οι άνθρωποι, μέσα στους ανθρώπους, μέσα στη γη αυτή. Επειδή θέλω να σώσω τη ζωή μου, αποφάσισα να ζήσω για τον Χριστό. Και αν πρέπει να απολέσω και τη ζωή μου για Αυτόν, να το κάνω. Να το κάνω. Για να απολαύσω την είσοδό μου στην πόλη δια των πυλώνων. Ας έχει δόξα το όνομα του Κυρίου. Ας μην ακούμε τις φωνές του κόσμου αυτού. Λυπήσου τον εαυτό σου. Και θυμάμαι όταν πίστεψε ο πατέρας του στο Χριστό, πηγαίνανε οι φίλοι του και του λέγανε «Καλά, τον εαυτό σου μπορεί να μην τον λυπάσαι, τα παιδιά σου δεν τα λυπάσαι. Τα παιδιά σου δεν τα λυπάσαι που πας να τα βάλεις εκεί μέσα, να τα χάσεις». Μα θα τα σώσω τα παιδιά μου αν τα βάλω στην παρουσία του Θεού. Θα σώσω το παιδί μου αν το φέρω στο Χριστό. Θα σώσω τη γυναίκα μου αν τη φέρω στο Χριστό. Θα σώσω τον εαυτό μου αν εργάζομαι για τον Χριστό. Αδελφοί αγαπητοί, καθώς είπε και ο αδελφός μας ο Απόστολος Παύλος τόσο όμορφα, εθεώρησα τα πάντα ζημιά δια το έξοχον της γνώσεως του Ιησού Χριστού. Και πράγματι, αδελφοί, το κάθε τι στον κόσμο αυτό μπορεί να αποβεί ζημιογόνο εάν το αγαπήσω περισσότερο από τον Χριστό. Άρα λοιπόν, αδελφοί μου,
ας αφήσουμε τις επίγειες απολαύσεις και ας ασχοληθούμε με τις επουράνιες απολαύσεις, οι οποίες όμως, κατά πάσα πιθανότητα, και είναι το πιο πιθανό, να φέρουν επίγειες ζημιές. Αλλά όμως, έτσι θα απολαύσουμε, αδελφοί, τον ουρανό και την παρουσία του Θεού μας μέχρι το τέλος. Αμήν. Ας ψάλουμε έναν ύμνο, αδέλφια μου, με τη χάρη του Χριστού μας. Να ψάλουμε τον ύμνο 371. Κύριος θα ανοίξει εδώ για με. Ο Κύριος θα ανοίξει εδώ για με. Αν στο φως περίπατω κι αυτόν ακολουθώ, ο Κύριος θα ανοίξει οδό